Το Τεχνολογικό Εκπαιδευτικό Ίδρυμα της Αθήνας, το μεγαλύτερο ανώτατο εκπαιδευτικό ίδρυμα του τεχνολογικού τομέα και το τρίτο σε αριθμό φοιτητών και τμήματων στην τριτοβάθμια εκπαίδευση της χώρας μας, προσφέρει από τον Οκτώβριο του 2010 το πρόγραμμα Πρακτική Άσκηση Φοιτητών. Το πρόγραμμα υλοποιείται μέσω του επιχειρησιακού προγράμματος Εκπαίδευση και Διαβίου Μάθηση και συγχρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από εθνικούς πόρους. Η πρακτική άσκηση αποτελεί σημαντικό μέρος της ανώτατης εκπαίδευσης, καθώς με την παρέμβαση αυτή επιδιώκεται η ουσιαστική σύνδεση της εκπαίδευσης με την παραγωγή. Ουσιαστικά, είναι ένας τρόπος σύνδεσης της θεωρίας με την πράξη και η πρώτη επαφή των φοιτητών με τον εργασιακό χώρο. Η πρακτική άσκηση συμβάλλει στην καλύτερη αξιοποίηση σε επαγγελματικό επίπεδο των δεξιοτήτων που απέκτησαν οι φοιτητές κατά τη διάρκεια των σπουδών τους και στην εφαρμογή των γνώσεών τους. Συμβάλλει επίσης στην ομαλή μετάβαση και ένταξή τους στην αγορά εργασίας και στην εξοικείωσή τους με αυτή. Η πρακτική άσκηση του ΤΕΙ Αθήνας μέσω ΕΣΠΑ ολοκλήρωσε επιτυχώς τις σπουδές μου στην τεχνολογική εκπαίδευση. Παράλληλα με την πρακτική άσκηση δημιουργείται ένας διάβλος αμφίδρομης επικοινωνίας και μετάδοσης πληροφοριών μεταξύ των Ιδρυμάτων Ανώτατης Εκπαίδευσης και της αγοράς εργασίας. Η πρακτική άσκηση μέσω ΕΣΠΑ με προετοίμασε για το πραγματικό εργασιακό περιβάλλον, καθότι εργάστηκα σε μια πολυεθνική εταιρεία και είδα από μέσα πώς λειτουργεί μια επιχείρηση. Από την αρχή της εφαρμογής του προγράμματος έχουν ενταχθεί σε αυτό περίπου 2.600 φοιτητές από 5 σχολές και 24 τμήματα, οι οποίοι έχουν ολοκληρώσει την πρακτική τους, είτε σε κάποιο ιδιωτικό, είτε σε δημόσιο φορέα ή ακόμη και σε φορείς του εξωτερικού. Το Γραφείο Πρακτικής Άσκησης ΕΣΠΑ του ΤΕΙ Αθήνας με βοήθησε και στην αναζήτηση της κατάλληλης εταιρείας για την διεξαγωγή της πρακτικής μου άσκησης, αλλά και στην διεκπαιρέωση των διαδικασιών. Το πρόγραμμα συνεχίζεται δυναμικά και πρόθεση της πολιτείας είναι να παρέχει τη στήριξή της σε αυτό έως το 2020. Το ΤΕΙ της Αθήνας είναι ένα σύγχρονο ανώτατο εκπαιδευτικό ίδρυμα το οποίο δραστηριοποιείται σε ένα ευρύ φάσμα σύγχρονων επιστημονικών και τεχνολογικών πεδίων. Στα 30 χρόνια λειτουργίας του έχει να επιδείξει πλούσιο εκπαιδευτικό και ερευνητικό έργο, αποδίδοντας στην κοινωνία αποφύτους με εξειδικευμένες τεχνολογικές και επιστημονικές γνώσεις, συμβάλλοντας έτσι σε σημαντικό βαθμό στη διαμόρφωση της σύγχρονης ελληνικής τεχνολογίας, επωφελία της ελληνικής οικονομίας.